τότε που θύμωσαν γιατί ξυπνήσαμε αργά. Μα όχι σοβαρά, οι άνθρωποι που φτάνουν 65 χρονών και σύνταξη παίρνουν θύρα για το κράτος. Μπράβο, θύρα, για φόντο. Και τα παιδιά τους τα πρίζουνε. Ναι, και αρρωστούν τα παιδιά τους ψυχολογικά να πούμε και συναισθηματικά. Για να κάνουμε έτσι. Εντάξει, τελείωσε ο προγραμματισμός, μια πέτρα. Ναι, θα έρθω για να το κόσμο. Θα έρθω για να το κόσμο. Μασούλα, τι σημείο τώρα σε αυτό το ποτί. Δεν θέλεις. Όχι. Όχι σου. Όχι. Θέλεις. Ανοίγεις Κέι. κρεατάκι. Κέι. Κέι. Θα σε πάρει πιο λίγο γονγκαλίτσα φανούλα. Πάμε. Να πάει πρώτη σου, ναι. Άσε, μη σερβίρεις μαμά. Κάτσε να φάνε λίγο τη σούπη. Πάει τα μπουράκι. Έλα κάτσε, βάλε και σε ένα πιατάκι. Δημήτρη, δεν θα φας μαγειρίτσα, εσύ. Δεν θέλω μαγειρίτσα εγώ. Τι το ρίχνεις κάτω. Δημήτρη, θες να φάω αυτό το πιάτο που σήμερα. Δεν θέλω μαγειρίτσα. Τι, γαλοπούλα. Όχι, κάθεστε πάτε στη μαγειρίτσα και μετά που θα φάτε όλοι μας δεν πάω κι εγώ γαλοπούλα. Λοιπόν, κάτσε και εσύ να βάλει ένα πιάτο σουπίτσα εσύ να φας, δεν θα φας. Και να είστε γεροί. Να είμαστε όλοι γεροί. Τα ποτήρια μας πώς φτάσανε εδώ Να πέρα. χαίρεστε τα παιδάκια σας. Γεια σου Βανουλάκη. Εμείς με τη Βανουλάκη. Τι θες, νεράκι. Αχ, όχι μωρέ, όχι, θέλει το ποτηράκι το καημένο να κάνει. Γεια μας. Έλα, πάρ' το να κάνουμε να τσουγκρίσουμε. Όλοι με τη Βανούλα, γεια μας. Έλα, Βανούλα. Γεια μας, γεια μας. Πες γεια και εσύ, πες γεια. Δεν ξέρω σαν τον πιλεκάνο θα με κάνεις. Έλα, έχει εδώ, μην βγάζεις άλλο, πάρε από αυτό. Έχω την κόρη μου εδώ και με... Και αυτά είναι ωραία μαγειρεμένα. Αυτά πολύ ωραία. Ωραία μαγειρεμένα. Ναι. Πολύ μου αρέσει όπως το βάζουν, Και εμένα τις μου αρέσει. Αυτό πήραμε και με το ζόρι, δεν ήθελα να Άλλα πάρω. προβάγματα. Με το ζόρι δεν ήθελες να πάρουμε, εγώ ήθελα να πάρουμε. Εσύ δεν ήθελες να πάρεις καθόλου. Δεν μυρίζει. Αυτό είναι Και εγώ το εκεί δεν παίρνω. Εγώ Μαρία, είναι πολύ Έλενα. Δεν είναι μόνο Ελενάκη. τουαλέτα και στον υδρό. Έλενα, δώσε έτσι και πλάτη στις σέρνες. Δηλαδή με τον παστουμά πάρω το στόμα 100%. Μάνα, γιατί δεν κάτσε να φας μέσα σήμερα. Σ' αρέσει να είσαι στην αγορά. Νοικοκυρά, μαμά έχει κι άλλο εδώ πέρα. Α, στην νοικοκυρά, εδώ πέρα και τα Ελένα, κρέα. Ένα κομμάτι. Έτσι όπως τώρα τη μαγειρίτσα. Ναι. Πάμε κάτι στις 8.30 η ώρα. Ποιος θα τα δει για στην τηλεόραση, θα δείξουμε εμείς η οικογένεια θα τα δούμε εσύ πάει. 8.30 ώρα. Ωραία η μαγειρίτσα. Έτσι κι αλλιώς ο Πάνος δεν μπορεί να καθίσει και πολλές ώρες με το μωρό. Εσείς θα πάτε, αν θέλετε πάτε και πρωί, εμείς θα έρθουμε να σας βρούμε Πάρε και εκεί. το που κατε... Το παππού και εσένα παίρνω συνέχεια. Θα έρθουμε να σας βρούμε και από εκεί πάμε όλοι μαζί στο χορτιάκι στα χιόνια και θα γυρίσουμε να φάμε όλοι μαζί. Όχι, εμείς θα Αλλά κατεβείτε πάνω σε μένα να φάμε. Όχι σε μένα αντί αν είναι να φάμε. Ξέρω ότι θα είναι τόσο. Όχι ρε, δεν έχω πρόβλημα εγώ. Θα έχω να κάνω παγιά. Είπαμε τα Δεν θα παιδιά θα μαγειρεύσω τα τα πάμε φαγητά, θα τα φέρετε πάνω τα λέω. Δεν έχω βαριάζει. Κάνε ματάκια. Δεν μαγειρεύω, Κάνε ματάκια. Κάνε και εδώ. ματάκια δεν το κάνε. πάνω, δεν το μαγειρεύω. Κάνε ματάκια. Ο Ευθύμης πάλι. Άμα τα φάμε τα παιδιά, κάνει χαλάει, δεν τον πειράζει. Άμα δει και δεν φαγωθούν, εκείνη που το σκοτώνει. Έχουμε 2 κατσαρόλες σούπα, τέτοιο πατσά, τέτοιο Και μια λεκάνη έξω χοιρινό. γαλοπούλες, μπριζολάκια, επάνω έχουμε ρολά. Γιατί με το πιατάκι του σκόκαλα, πάτε να δω. Ναι, να σε βάλουμε κουράκι. Πάτε να κάνω. Έλα! Άντε κάνε και εσύ έτσι, κάνε και εσύ έτσι. Χρόνια. Άντε, όπα, όπα. Τώρα που δίνονται τα κορίτσια τα Λοιπόν, ένα που δεν μπορώ να φάω με τίποτα είναι αυτή η γαλοπούλα. Πάρτε ένα χρόνια τα λεφτά. Εσύ τρως παραπάνω το που δεν χρειάζεσαι. Κουσούρι είναι αυτό. Βέβαια είναι κουσούρι. Δεν είναι λάτωμα. Κουσούρι δεν είναι όταν θέλει να φάει ή όταν θέλει να πιει. Όχι, είναι κουσούρι, γιατί ο ένας δεν μπορεί να φάει και ο άλλος που τρώει και αυτή δεν μπορεί να φάει, είναι κουσούρι. Τι κουσούρι είναι. Κουζούρι. Το τσιγάρο είναι κουσούρι. Όχι, δεν έχει εγκράτεια. Αυτό το πράγμα είναι. Δεν έχει. Άρα είναι κουσούρι. Τι
Κοπέλα, καλή πρόοδο και καλά μυαλά. Και εσύ Πανούλα, γεια σου. Τι θες, τι. Αχ, προχθές μου έσπασε ένα μπουκάλι μπύρα και να σε πω τι...